Οι αντάρτες Χούθι της Ιεμένης σκόρπισαν και πάλι πριν από λίγες ώρες τον δρόμο στην περιοχή της νότιας Ερυθράς θάλασσας, χτυπώντας ένα ακόμα εμπορικό πλοίο που έπλεε εκεί και μάλιστα με βαλιστικό πύραυλο που εκτόξευσαν από περιοχή που ελέγχουν. Δεν χτύπησαν όμως ένα οποιοδήποτε σκάφος, αλλά το πλοίο μεταφοράς εμπορευματοκιβωτίων Maersk Hangzhou που πλέει με σημαία Σιγκαπούρης και είναι δανέζικης ιδιοκτησίας. Έκαναν δηλαδή πράξη τις απειλές τους, καθώς μόλις προχθές η Δανία ανακοίνωσε ότι θα αποστείλει μία φρεγάτα στην περιοχή και οι Χούθι έχουν δηλώσει ξεκάθαρα ότι θα χτυπούν τα πλοία όποιας χώρας πάρει θέση εναντίον τους. Αυτό φυσικά σημαίνει ότι αν η Ελλάδα αποστείλει τη φρεγάτα που έχει πει, θα στοχοποιηθούν άμεσα από τους Χούθι όλα τα ελληνικής ιδιοκτησίας εμπορικά πλοία που διαπλέουν την Ερυθρά θάλασσα. Πάντως οι πληροφορίες που υπάρχουν μέχρι στιγμής λένε ότι το Maersk Hangzhou παρέμεινε αξιόπλο μετά το χτύπημα, δεν υπήρξαν τραυματισμοί του πληρώματος και όπως ανακοίνωσε η κεντρική αμερικανική στρατιωτική διοίκηση, το πλοίο ζήτησε βοήθεια και άμεσα ανταποκρίθηκαν και έσπευσαν να συνδράμουν τα αντιτορπιλικά USS Gravely και το USS Laboon και μάλιστα κατά τη μετάβαση του USS Gravely εκτοξεύθηκαν άλλοι δύο βαλιστικοί πύραυλοι από τους Χούθι προς τα πλοία που το αμερικανικό σκάφος κατάφερε να καταρρύψει. Αυτή, ολοκληρώνει η ανακοίνωση CENTCOM, ήταν η 23η επίθεση των Χούθι εναντίον πλοίων της διεθνούς ναυτιλίας και μάλλον η ελληνική πλευρά θα πρέπει να σκεφτεί πιο σοβαρά τους κινδύνους που ενέχει η αποστολή μιας ελληνικής φρεγάτας στην περιοχή και για την ίδια αλλά και για τα ελληνικά εμπορικά πλοία που πλέουν στην Ερυθρά θάλασσα. Πριν από λίγα λεπτά μάλιστα υπήρξε και δεύτερη ανακοίνωση της CENTCOM, καθώς είχαμε δεύτερη επίθεση στο πλοίο Maersk Hangzhou, αυτή τη φορά με 4 μικρά ταχύπλοα που το προσέγγισαν και στο οποίο επέβαιναν ένοπλοι οι οποίοι κι άνοιξαν πύρα εναντίον του από κοντινή απόσταση. Η ιδιωτική ομάδα ασφάλειας του πλοίου ανταπέδωσε τα πυρά και ταυτόχρονα κάλεσε για βοήθεια, στην οποία ανταποκρίθηκαν ελικόπτερα και από το αντιτορπιλικό USS Gravely αλλά και από το αεροπλανοφόρο USS Eisenhower, τα οποία όταν έφτασαν στην περιοχή άρχισαν να βάλλονται και αυτά από τους ένοπλους, με αποτέλεσμα να ανταποδώσουν τα πυρά και να βουλιάξουν τα 3 από τα 4 εχθρικά σκάφη και να σκοτώσουν όσους επέβαιναν σε αυτά, ενώ το τέταρτο ταχύπλοο διέφυγε. Η κατάσταση όπως βλέπουμε έχει ξεφύγει πέραν κάθε ορίου και η περιοχή της Ερυθράς θάλασσας έχει πλέον κυριολεκτικά πάρει φωτιά.